Καλησπέρα σε όλους. Επιστρέψαμε μετά από μία μέρα, εδώ και πάλι κοντά σας. Η σημερινή εκπομπή είναι ιδιαίτερη, είναι η τελευταία του χρόνου, το 2013. Συμπληρώσαμε κοντά στους 3 μήνες να είναι αυτή η εκπομπή ενεργή. Πολύς καιρός, έχουμε γύρω στις 40 εκπομπές. Ικανοποιητικά για μένα προσωπικά, και αποφασίσαμε τελευταία εκπομπή του χρόνου να είναι μια ανασκόπηση όσον αφορά όλα τα άλμπουμ τα οποία βγήκανε μέσα στο 2013. Να πούμε ότι θα είναι διπλή αυτή η εκπομπή, δηλαδή μόλις τελειώσει αυτή που ακούτε στη στιγμή θα ακολουθήσει και δεύτερη, διότι υπάρχουν πάρα πολλά τραγούδια τα οποία θέλουμε να συμπεριλάβουμε στην λίστα μας, αλλά λόγω του περιορισμού του μισάωρου δεν μπορούμε. Δεν θα ακούσουμε σήμερα το intro μας για να μην χάσουμε χρόνο. Θα περάσουμε κατευθείαν στο επόμενο τραγούδι μας, το οποίο, ενώ ακούσαμε πριν το Mr. Freedom, το Clutch μέσα από το Earth Rocker, θα ακούσουμε το Heartbreaker από το Motorhead και το καινούριο της άλμπουμ, το Aftershock. Πάμε λοιπόν να ακούσουμε τους Motorhead και επιστρέφουμε για τη συνέχεια. Everything changed. Got to search and
λοιπόν ήταν η Motorhead με το Heartbreaker μέσα το Aftershock. Να πούμε και περαστικά στο Lemmy, ο οποίος παρά όλα τα προβλήματα υγείας που αντιμετωπίζει συνεχίζει να αποδίδει εξαιρετικά και με νέο δίσκο. Το επόμενο τραγούδι που θα βάλουμε έρχεται από ένα συγκρότημα το οποίο θα μας επισκεφτεί σύντομα. Είναι τα συγκροτήματα τα οποία έχουν αγαπηθεί πάρα πολύ από το ελληνικό κοινό. Έχουν βγάλει και live DVD, έχουν μαγνητοσκοπήσει για συναυλία του στην Ελλάδα. Δεν θυμάμαι ακριβώς πότε, το 99 ήταν, 2002. Έχουμε βοηθήσει κάποιος, Σταύρο. Να καλησπερίσουμε τον Σταύρο, τον Μάριο, τον Παναγιώτη, όποιον άλλον ακούει, ας κάνει εμφανή την παρουσία του στο chat. Πάμε λοιπόν να ακούσουμε τους Diced Earth μέσα από το καινούριο τους άλμπουμ, το Blacks of Babylon. Είναι το When Stars Collide και θα το ακούσουμε αμέσως τώρα.
Ακούσαμε λοιπόν και τους Ice Dirt μέσα από το Flags of Babylon και το When Stars Collide, αυτή που ακούσατε τη στιγμή. Πολύ ωραίο τραγούδι, παλαιάς κοπής κομμάτι metal. Και μετά τους Ice Dirt, τους σταθερούς και παλιούς Ice Dirt, πάμε σε ένα συγκρότημα το οποίο έκανε πανικό το Σεπτέμβρη που έβαλε το καινούριο του άλμπουμ. Είχε γίνει και πριν με την έκδοση των single. Μιλάμε για τους Avenged Sevenfold, οι οποίοι μπήκαν γερά στα charts, αυτός είναι στο νούμερο 1. Θα είναι νομίζω headliners στο φετινό download, στο αξιόνιο συγχαρητήρια. Είχαμε βάλει στην προηγούμενη εκπομπή το Separate of Fire, νομίζω και το Hell to the King. Αυτή τη φορά θα βάλουμε το τρίτο κατά σειρά κομμάτι του δίσκου, το Doing Time, το οποίο για μένα προσωπικά είναι από τα καλύτερα του δίσκου, αν και όλος ο δίσκος γίνεται σε τρομερά επίπεδα. Πάμε λοιπόν να ακούσουμε τους Avenged Sevenfold το Doing Time και επιστρέφουμε. The lives of some men, if walls could talk to spill the lies, we see the world through devil's eyes.